στην απαγωγή. Από την τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με την αδερφή της 28χρονης, την κυρία Φέη Καριώτη, είπε ότι η αστυνομία γνωρίζει τα πάντα. Εφόσον η αστυνομία γνωρίζει τα πάντα, γιατί αφήνει και συντηρούνται λοιπόν αυτές οι φήμες περί απαγωγής, και εφόσον λοιπόν κάποιοι άνθρωποι μπήκαν και άρπαξαν την κοπέλα μέσα από το σπίτι του οικονομολόγου, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν οδηγούνται στη δικαιοσύνη? Μα Δηλαδή δεν είναι ένα αδίκημα. πήγε με τη θέλησή της. Κυρία Παπαγιάννη, να μην υπάρχει αυτό της μάρτυρας. Πολύ να ευχαριστήσω και εσένα για το ρεπορτάζ και εμείς να προχωρήσουμε. Ρουκέτα της ελληνικής γραφειοκρατίας στην υπόθεση της 17 Νοέμβρη. Όσο και αν ακούγεται απίστευτο, και οι αδελφοί της κοπέλας της είχαν ζητήσει να τους βοηθήσει να απομακρύνουν την 28χρονη από το σπίτι του οικονομολόγου φίλου της. Την ίδια ώρα υπάρχουν πληροφορίες ότι η κοπέλα ίσως τελικά να βρίσκεται στο Λονδίνο. Απειλείται η ζωή ενός ανθρώπου. Απρόβλεπτες διαστάσεις παίρνει πλέον η υπόθεση απαγωγής της 28χρονης Μαγδαληνής Καριώτη από το σπίτι του οικονομολόγου φίλου της στην Κεφαλονιά το μεσημέρι της περασμένης Κυριακής. Όπως αποκάλυψε χθες στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Alter, η Detective Μαρίνα Παπαγιάννη, 4 μέρες πριν την απαγωγή της κοπέλας, την επισκέφθηκαν στο γραφείο της οι γονείς της 28χρονης για να τη ζητήσουν ούτε λίγο ούτε πολύ να προχωρήσει εναντί αμοιβής στην απαγωγή της κόρης τους. Αυτό που ζητήθηκε από μένα ήταν να τους παρέχω μία προστασία κατά την ώρα της εισβολής τους, ας το πω έτσι, στο σπίτι, διότι δεν θα τους άνοιγε ο ίδιος ο κύριος Κρούσος, γιατί ήταν αρνητικός στην όποια επαφή είχαν μαζί του, ώστε να μην γίνει κάποιο επεισόδιο. Όπως όλα δείχνουν, οι γονείς της 28χρονης δεν εγκατέλειψαν τις προσπάθειές τους να πάρουν, έστω και με τη βία, την κόρη τους από το σπίτι του οικονομολόγου Γιάννη Κρούσου στα Φαρακλάτα Κεφαλονιάς. Όπως λένε, πίστευαν ότι ο 50χρονος εκμεταλλευόταν την κοπέλα, η οποία λαμβάνει κάθε μήνα ένα μεγάλο επίδομα για την παραπληγία από την οποία πάσχει στα κάτω άκρα. Έπαιρνε και μια σεβαστή σύνταξη αναπηρική, η οποία από τις πρώτες μέρες ο κύριος Κρούσος ήθελε να γίνει εξουσιοδότηση ώστε να την εισπράττει εκείνος. Η μεν οικογένεια θεωρούσε ότι ο κύριος Κρούσος θέλει να εκμεταλλευτεί την κυρία Καριώτη, η οποία ηρίστο είναι 28 χρονών, είναι μεγάλη κυρία. Από την άλλη μεριά έφταναν οι πληροφορίες ότι οι γονείς θέλαν να την εκμεταλλευτούν. Έτσι, το μεσημέρι της περασμένης Κυριακής, 2 άγνωστοι άνδρες εισέβαλαν στο σπίτι του Γιάννη Κρούσου, σπάζοντας με λωστό την κλειδαριά και άρπαξαν την 28χρονη μπροστά στα μάτια του 11χρονου γιου του οικονομολόγου. Όταν λίγη ώρα αργότερα επέστρεψε ο Κρούσος στο σπίτι του και πληροφορήθηκε τι είχε συμβεί, κατήγγειλε το περιστατικό στην αστυνομία, κάνοντας λόγο για απαγωγή. Αν δεν ικανοποιηθούν οι απαιτήσεις και δεν υποκύψει στις πιέσεις αυτών που την απήγαγαν, φοβάμαι για τα χειρότερα. Σύμφωνα με πληροφορίες, η 28χρονη φυγαδεύτηκε στο Λονδίνο μετά την απαγωγή της. Εκεί διαμένει μόνιμα η αδελφή της μητέρας της και οι αστυνομικοί εκτιμούν ότι τη μετέφεραν εκεί οι γονείς της στην προσπάθειά τους να την κρατήσουν μακριά από τον 50χρονο οικονομολόγο.